Θέλαμε να σας καλωσορίσουμε σήμερα όλους και όλους εδώ εκ μέρους της Αντιρατσιστικής Πρωτοβουλίας Θεσσαλονίκης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλες και όλους εσάς που ήρθατε και φυσικά εσάς που δεχτήκατε την πρόσκληση να ξεκινήσουμε από κοινού αυτή τη συζήτηση. Προσκαλέσαμε εδώ πέρα σήμερα κάποια άτομα τα οποία θεωρήσαμε εμείς ότι έχουν μια μεγαλύτερη εμπλοκή και μεγαλύτερη σχέση με το προσφυγικό, είτε λόγω επαγγέλματος είτε λόγω αλληλέγγυας εμπλοκής τους με αυτό. Ξεκινώντας από τον Ανδρέα Τάκη, ο οποίος είναι νομικός και πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, ο οποίος θα θέλαμε εμείς τουλάχιστον, μπορεί να πει ότι θέλει το κάθε άτομο εδώ, θα θέλαμε έτσι να ξεκινήσουμε τη συζήτηση μιλώντας για τη διεθνή κατάσταση και για την πανευρωπαϊκή κατάσταση γύρω από το προσφυγικό και επίσης για την άνοδο της ακροδεξιάς που προφανώς συνδέεται άμεσα με το προσφυγικό. Αγαπητές φίλες και φίλοι, χαίρετε. Όπως ακούσατε, λέγομαι Ανδρέας Τάκης και είμαι νομικός. Μπορεί να έχω την ιδιότητα του Προέδρου της Ελληνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, του πιο παλιού αστικού σωματείου για την προστασία των δικαιωμάτων από το 1936, αλλά σήμερα λέω εγώ τη γνώμη μου ως Ανδρέας και φυσικά αυτό συζητάω. Συνεχίζουμε με την Αθηνά Καλογρίδη, η οποία είναι δικηγόρος, και έτσι θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μία ενημέρωση για το τι συμβαίνει στα camps, για το τι συμβαίνει με την κατάσταση για τις αιτήσεις ασύλου τόσο των Σύριων προσφύγων όσο και άλλων εθνικοτήτων. Τι γίνεται με την Τουρκία και αν αυτή είναι εν τέλει μια ασφαλής τρίτη χώρα όπως ακούγεται και ποια είναι τα προβλήματα που υπάρχουν τόσο στα camps όσο και στις αιτήσεις ασύλου και γενικά. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω την Αντιρατσιστική για την πρόσκληση σε αυτή τη συζήτηση. Ονομάζομαι Αθηνά Καλογρίδη, είμαι δικηγόρος εδώ στη Θεσσαλονίκη και τα τελευταία 10 χρόνια περίπου ασχολούμαι με το προσφυγικό. Συνεχίζουμε με την Νατάσα Δαλιάνη, η οποία είναι δικηγόρος στο Legal Center στη Λέσβο και θα μας μιλήσει για τις επαναπροωθήσεις και τις κατηγορίες διακίνησης και συγκεκριμένα για τις κατηγορίες διακίνησης στην υπόθεση της Πύλου. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαι η Νατάσα Δαλιάνη, είμαι δικηγόρος Αθηνών. Συνεργάζομαι τα τελευταία 9 χρόνια με το Legal Center Λέσβος, από την έναρξή του ουσιαστικά. Και θα μιλήσω μέσα από τη δουλειά μου σε σχέση με θέματα που ήδη έτσι θίξατε και κυρίως για τις επαναπροωθήσεις και για τις πρόσφατες εξελίξεις. Συνεχίζουμε με τον Σάρι Αλαμπτουλάχ, ο οποίος είναι Σύριος πρόσφυγας και έχει καταδικαστεί για διακίνηση. Είναι τώρα στο στάδιο της έφεσης και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο καθυστερούν να βγουν και τα χαρτιά και αίτηση ασύλου. Θα μας τα πει και ο ίδιος. Καλησπέρα όλους. Εγώ είμαι Σάρι, είμαι από τη Συρία. Έρθει εδώ στην Ελλάδα 2017, από το Αζμίρ μέχρι Σάμο. Μετά φυσικά η Δήμητρα Κομιανού από την Κερφά, η οποία θα μας μιλήσει για την συνολική εικόνα που υπάρχει γύρω από το προσφυγικό και φυσικά συγκεκριμένα για την υπόθεση της Πύλου και για τις κατηγορίες διακίνησης στην υπόθεση αυτή, με την οποία έχουν ασχοληθεί και πολλοί ως Κερφά πανελλαδικά. Γεια σας και από μένα. Εγώ είμαι η Κομιανού η Δήμητρα από την Κερφά. Και αν μπορώ να βάλω κάτι στη σημερινή κουβέντα, νομίζω επιπλέον, είναι ότι όλες οι μάχες, γιατί είναι πολύ πλούσιο το κομμάτι το νομικό που δίνεται και σε νομικό επίπεδο, οι δικηγόροι, οι νομικές αυτές μάχες δεν είναι μόνοι. Είχαμε μια σειρά από θεσμικού χαρακτήρα εξελίξεις στην τελευταία εποχή που αφορούν ειδικά το πεδίο του μεταναστευτικού, εξελίξεις πολύ πρόσφατες του τρέχοντος νέου έτους. Και ξεκινώντας από το τέλος, θέλω να επισημάνω, όπως ξέρετε, την έκδοση του πορίσματος του συνηγόρου του πολίτη για τις πιθανές πειθαρχικές ευθύνες λιμενικών όσον αφορά την Πύλο και τα όσα επακολούθησαν αυτής της δημοσίευσης. Παρεμπιπτόντως, δεν έχει τεθεί υπόψη μας το πλήρες κείμενο, παρά μονάχα η σύνοψή του,
στο ευρύ κοινό, αλλά αυτό που έχουμε υπόψη μας είναι οι αντιδράσεις που είχαμε τόσο εκ μέρους της νομικής υπεράσπισης των ενδεχομένως εμπλεκομένων λιμενικών, ειδικά του δικηγόρου του διοικητή του σκάφους, δικηγόρου Αθηνών, που λίγο πολύ κατήγγειλε τον συνήγορο του πολίτη σαν μια φωλιά φιδιών δικαιωματισμού που μολύνει την δημοκρατία μας, αλλά κυρίως την αντίδραση του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας και του Υπουργού Στυλιανίδη, που εκδήλωσε κάτι άξιο να επισημανθεί, γιατί είναι πραγματικά πρωτοφανές. Ποτέ το κράτος μας δεν τα είχε καλά με τις λεγόμενες ανεξάρτητες αρχές. Φρόντισε σε αλλεπάλληλες ευκαιρίες να τους υπονομεύσει με έναν τρόπο ριζικό, αφήνοντάς τις ανάπηρες, αρχής γενομένης από την Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων. Και τώρα έχουμε αυτή την εξαιρετικά και σε επίπεδο ρητορικής απεύθυνσης ανίκεια επίθεση υπουργού ελεγχόμενου κατά ενός ανεξάρτητου, έστω και υποτίθεται ανεξάρτητου, αφηρημένου φορέα ελέγχου της διοίκησης, το κύρος του οποίου, του συνηγόρου του πολίτη, πατάει πάνω στο ίδιο το Σύνταγμα της χώρας. Και με αυτή την έννοια, όσο και αν σε κανένα του μυρίζει το Σύνταγμά μας πολύ αστισμό, παρόλα αυτά είναι ένας μηχανισμός ελέγχου, κάτι το οποίο μπορούμε να αποκαλέσουμε έστω ένα ημιτελές κράτος δικαίου, που βάζει κάποια φρένα, τα οποία φαίνεται πια να μην πιάνουν, και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το εκτιμήσουμε για τη σημασία του γεγονότος της έκδοσης της έκθεσης αυτού του συνηγόρου του πολίτη και το τι ελπίδες μπορεί να στηρίζουμε επάνω σε αυτήν για την εξέλιξη της υπόθεσης. Θέλω να επισημάνω ότι αυτό το θετικό καταρχάς γεγονός του ότι επιτέλους σε θεσμικό επίπεδο έγινε αποδεκτό ότι ενδεχομένως να συντρέχουν το όντι ευθύνες του λιμενικού σώματος για αυτήν την εγκληματική τραγωδία της Πύλου, αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, θα πρέπει να μας δίνει μια ελπίδα, αλλά ταυτοχρόνως αυτή η ελπίδα πρέπει να σταθμίζεται με τις περιστάσεις που περιβάλλουν αυτή την ενέργεια του συνηγόρου του πολίτη, που δεν είναι αυτές οι περιστάσεις, δεν μας επιτρέπουν, νομίζω, δεν μας έχει πάρα πολύ αισιόδοξοι. Γιατί είχαμε και ορισμένες άλλες εξελίξεις που έχουν αυτή τη διάσταση του γλυκόπικρου, του αμφίροπου, όπου νομίζει κανείς ότι έχει βρει ένα πάτημα επιτέλους στον αγώνα του απέναντι στην άρνηση εκ μέρους του κράτους των θεμελιωδών δικαιωμάτων των προσφύγων, και ταυτοχρόνως να νιώθει ότι αυτή η νίκη είναι κάτι το οποίο έχει κοντά ποδάρια και πάντα είναι επισφαλής. Και θέλω να αναφερθώ σε δύο αποφάσεις που αφορούν τη χώρα μας και εξέδωσε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου του Στρασβούργου, όπου επίσης καινοφανές, επίσης κάτι το οποίο μας κάνει να νιώθουμε ότι κάτι ενδεχομένως να αλλάξει. Για πρώτη φορά έχουμε την επίσημη πανηγυρική αποδοχή εκ μέρους αυτού του φορέα, που οι αποφάσεις αυτού του οργάνου πράγματι ασκούν επιρροή, όχι μόνο πολιτική και νομική, μερικές φορές σε τέτοιο βαθμό που είναι αποφάσεις του ικανές να ανατρέψουν ολόκληρα νομικά συστήματα, και μάλιστα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτές οι αποφάσεις στις οποίες αναφέρομαι είναι κρίσιμες, επειδή για πρώτη φορά γίνεται πανηγυρικά σαφές και πιστοποιείται με μια δικαστική απόφαση ότι στην Ελλάδα, ναι ρε γαμώτο, γίνονται επαναπροωθήσεις. Γίνονται επαναπροωθήσεις. Όπως ξέρετε και λίγο πολύ, νομίζω ψυχικά, όλες και όλοι μας έχουμε εμπλακεί σε αυτόν τον περίεργο, σε λες και είναι κατασκοπικός πόλεμος σιωπής. Όλοι μας να τα βλέπουμε να γίνονται, ενδεχομένως και πραγματικά κάποια από εμάς να έχουμε παραστεί και μάρτυρες των περιστατικών, εννοώ επαναπροωθήσεων, και ταυτοχρόνως να υπάρχει αυτή η αδιανόητη μηντιακή ομερτά σχετικά με το απλό αυτό γεγονός. Υπάρχει αυτό το συστημικό ζήτημα που αφορά την αναποτελεσματικότητα ερευνών και αναφορών και καταγγελιών επαναπροωθήσεων και παραβιάσεων δικαιωμάτων στα εξωτερικά σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που αυτά μαζί συντελούν σε ένα περιβάλλον πλήρους ατιμωρησίας. Ούτε μία υπόθεση, επαναλαμβάνω, επαναπροώθησης ενώπιον των ελληνικών δικαστηρίων. Τα τελευταία επίσης χρόνια, σε μια προσπάθεια να δοθεί ορατότητα και τεκμηρίωση αυτών των περιστατικών, δημιουργήθηκε ο μηχανισμός καταγραφής περιστατικών άτυπων αναγκαστικών επιστροφών, έτσι αυτή η ορολογία χρησιμοποιείται, από τον Ιανουάριο του 2022 υπό την αιγίδα της Εθνικής Επιτροπής των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Όλα αυτά σίγουρα συνέβαλαν στο να ασχοληθεί το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο με αυτές τις υποθέσεις. Αυτό ξεκίνησε το Δεκέμβριο του 2021, που ανακοίνωσε ότι κοινοποιήθηκαν στην Ελλάδα 32 υποθέσεις σχετικά με παράνομη ομαδική απέλαση μεταναστών από το έδαφος της,
Και μεταξύ αυτών και 2 υποθέσεις που είχε προσφύγει το Legal Center Lesvos. Η πρώτη είναι η HT και άλλη κατά Ελλάδος και αφορά τις επανειλημμένες παράνομες απελάσεις μιας συριακής οικογένειας. Και η δεύτερη, η SSA και άλλη κατά Ελλάδος, που αφορά μια εκτενώς τεκμηρωμένη μαζική ομαδική απέλαση περίπου 200 ατόμων που ξεκίνησε κοντά στο νησί της Κρήτης. Και σε αυτές τις 2 περιπτώσεις κάναμε απευθείας προσφυγή στο ΕΔΑ χωρίς εξάντληση των εσωτερικών εγχώριων ένδικων μέσων, καθώς αφενός δεν ήταν προσβάσιμη και αφετέρου θεωρήσαμε ότι είναι αναποτελεσματική, και αυτό ήρθε ουσιαστικά να επιβεβαιώσει και το δικαστήριο με αυτές τις 2 εμβληματικές αποφάσεις. Νομίζω διάλεξε 2 πολύ χαρακτηριστικές υποθέσεις που πιθανά να αποτελέσουν και υπόδειγμα για το πώς θα χειριστεί και τις υπόλοιπες που εκκρεμούν. Θα πω λίγα λόγια σε τι αφορούσαν, γιατί νομίζω είναι σημαντικό. Είναι η απόφαση GRJ κατά Ελλάδας και αφορά την επαναπροώθηση ενός ανηλίκου Αφγανού από το νησί της Σάμου στην Τουρκία το 2020. Ο προσφεύγων δήλωσε ότι κατά την άφιξή του με πλοίο πήγε σε καταβλισμό προσφύγων στο νησί, όπου εξέφρασε την επιθυμία του να υποβάλει αίτηση διεθνούς προστασίας και αποκάλυψε την ηλικία του στους Έλληνες αξιωματικούς. Παρ' όλα αυτά, τον ανάγκασαν να επιβιβαστεί σε σκάφος του λιμενικού και αργότερα τον εγκατέλειψαν στη θάλασσα σε μια φουσκωτή σχεδία χωρίς κινητήρα, η οποία έμεινε ακυβέρνητη στα τουρκικά χωρικά ύδατα. Η δεύτερη, η Air κατά Ελλάδος, στο δικαστήριο αποφάνθηκε σχετικά με την απόθεση μιας τουρκάλας στα ελληνοτουρκικά σύνορα κατά μήκος του ποταμού Εύρου. Αφού καταδικάστηκε σε περισσότερα από 6 χρόνια φυλάκισης για ύποπτη συμμετοχή στην πολιτική αντιπολίτευση στην Τουρκία, ζήτησε διεθνή προστασία στην Ελλάδα το 2019. Επειδή φοβήθηκε την απόθεση, τεκμηρίωσε σχολαστικά την άφιξή της στην Ελλάδα. Δηλαδή υπήρχαν φωτογραφίες, βίντεο, μοιράστηκε τη θέση της με τον αδερφό της, επικοινώνησε με Έλληνα δικηγόρο. Υπήρχαν δηλαδή πάρα πολλά στοιχεία που αποδείκνυαν ότι βρισκόταν στην Ελλάδα. Και μετά την κράτησή της, σε 2 διαφορετικούς συνοριακούς σταθμούς, φορτώθηκε σε μια φουσκωτή σχεδία στην όχθη του Εύρου και στάθηκε πίσω στην Τουρκία, όπου και πάλι συνελήφθη. Αυτές λοιπόν οι 2 υποθέσεις βασίστηκαν, όπως είπα και πριν, σε επίσημες εκθέσεις διεθνών οργανισμών και εθνικών θεσμών ανθρωπίνων δικαιωμάτων για να περιγράψουν αυτό το σταθερό και ομοιόμορφο modus operandi. Και κρίθηκε πράγματι ότι κατά την περίοδο εκείνη που επικαλέστηκε η προσφεύγουσα υπήρχε αυτή η συστηματική πρακτική επαναπροωθήσεων από τις ελληνικές αρχές. Και επίσης αναγνώρισε το δικαστήριο, διαπίστωσε παραβίαση του άρθρου 3, απαγόρευση βασανιστήριων και απάνθρωπης μεταχείρισης. Επίσης παραβίαση του άρθρου 5, δικαίωμα στην ελευθερία, και παραβίαση του 13, δικαίωμα σε πραγματική προσφυγή. Αυτό είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό συμπέρασμα, δηλαδή διαπίστωσε μεταξύ άλλων επίσης ότι τα εσωτερικά ένδικα μέσα που η ελληνική κυβέρνηση ισχυρίστηκε ότι ήταν στη διάθεση δεν ήταν αποτελεσματικά σε ό,τι αφορά καταγγελίες για επαναπροωθήσεις, οι οποίες απλά θέλουν να λειτουργήσουν αποτρεπτικά και εκφοβιστικά. Έχει εμβληματική μεν σημασία, αλλά η εμβληματική σημασία στις περιστάσεις τις σημερινές θεωρώ ότι δεν προδικάζει καθόλου ότι θα έχουμε μία ανάσχεση του φαινομένου και όχι αυτό που είναι η τάση να πάψει να ενδιαφέρεται η Ευρώπη στην πραγματικότητα, ακόμα και ρητά, για τις επαναπροωθήσεις. Δηλαδή είναι σε ένα οριακό σημείο. Θα κερδίσουμε να αποτελέσει αυτό ένα φρένο ή απλώς θα είναι το κόψιμο των φρένων για μια ανέλεγκτη πολιτική πλέον μαζικών απελάσεων, το οποίο εγώ θεωρώ ότι είναι μια πραγματική πιθανότητα στο προσεχές μέλλον, ειδικά εν ώψη της πολιτικής κυριαρχίας ακροδεξιών σχηματισμών σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, που επίσης είναι μια πιθανότητα. Σαν αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή με τον Τραμπ στις ΗΠΑ. Θέλω να πιστεύω ότι θα αποτραπεί, αλλά το πράγμα είναι ένα διακύβευμα. Θέλω να πω επίσης για μια πάρα πολύ σημαντική εξέλιξη, πολύ πρόσφατη. Είχαμε μια σημαντική νίκη στα δικαστήρια της Μυτιλήνης κατά της κρατικής βίας.
Αυτό έγινε μόλις προχθές. Το τριμελές εφετείο κακουργημάτων Μυτιλήνης αθώωσε τον ΑΧ που εκπροσωπούσαμε από τις κατηγορίες παράνομης μεταφοράς αλλοδαπών, πρόκλησης ναυαγίου και απίθειας. Ο Παλαιστίνιος πρόσφυγας από τη Γάζα είχε κατηγορηθεί στην προσπάθειά του να διασχίσει τα σύνορα και να ζητήσει άσυλο, όπως όλες αυτές οι υποθέσεις που περιγράφουμε. Η συγκεκριμένη δίωξη αποτελεί ενδεικτικό παράδειγμα μιας ευρύτερης τάσης ποινικοποίησης, όπως ήδη έχω αναφέρει, των υποτιθέμενων χειριστών σκαφών ως διακινητών, αλλά έφερε επίσης στο φως την κραυγαλαία και συστηματική κρατική βία που ασκείται από το λιμενικό σώμα. Στις 5 Σεπτεμβρίου, αυτός ο άνθρωπος, ενώ προσπαθούσε να εισέλθει στην Ελλάδα με ομάδα 25 Σύριων και Παλαιστινίων, με μια μικρή φουσκωτή βάρκα, αυτός και οι υπόλοιποι επιβαίνοντες δέχτηκαν επίθεση από σκάφους του λιμενικού. Λήφθησαν καταθέσεις κατά την ανάκριση και διαβάστηκαν στο δικαστήριο και αποκάλυψαν ότι λιμενικός πυροβόλησε με πραγματικά πυρά, ενώ το σκάφος του λιμενικού εμβόλησε τη φουσκωτή βάρκα, προκαλώντας την ανατροπή της. Και αφού επιβιβάστηκαν σε αυτό, υπέστησαν βάναυσο ξυλοδαρμό. Ο ίδιος χτυπήθηκε βάναυσα με λιμενικούς, με καλυμμένα χαρακτηριστικά και παραμορφώθηκε ουσιαστικά το πρόσωπό του. Ευτυχώς το δικαστήριο είχε δει τις φωτογραφίες και νομίζω ήταν η αιτία που πραγματικά κατέληξε στην απόφαση που κατέληξε. Επίσης υπήρχαν καταθέσεις τουλάχιστον 2 μαρτύρων που επιβεβαίωναν ότι δεν ήταν ο χειριστής της βάρκας, αλλά προσπάθησε να σώσει τους άλλους ανθρώπους, τις ζωές των επιβαινόντων, προσπαθώντας να μειώσει την ταχύτητα. Αυτή λοιπόν η κατάσταση δείχνει ότι σε κάποιες περιπτώσεις δεν επαναπροωθούνται οι άνθρωποι, ούτε εγκαταλείπονται σε life raft, προκειμένου να τους επερισυλλέξει το τουρκικό λιμενικό, αλλά έχουμε την άλλη όψη του νομίσματος, ότι αφού διασωθούν τους επιβάλλονται και αυτή η βία μεταχείριση, αλλά και αυτές οι κατηγορίες. Επίσης, η υπεράσπιση υποστήριξε ότι η δίωξη για παράνομη μεταφορά παραβίαζε ευθέως τη Σύμβαση της Γενέβης για τους πρόσφυγες και την εθνική νομοθεσία φυσικά. Αυτό επίσης σε συνδυασμό με τους λιμενικούς που παρότι κλήθηκαν δεν εμφανίστηκαν στο δικαστήριο και έτσι δεν αναγνώστηκαν καθόλου οι καταθέσεις τους. Όλα αυτά είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη σε συνδυασμό με την απόφαση της ανακρίτριας της Μυτιλήνης να παραπέμψει την υπόθεση στον Ναυτοδικείο Πειραιά για να διερευνηθούν περαιτέρω πιθανές αξιόπινες πράξεις των λιμενικών σχετικές με βασανιστήρια και επικίνδυνες σωματικές βλάβες. Και ο ίδιος έχει καταθέσει έγκληση, κάτι που δεν είναι καθόλου αυτονόητο, γιατί αυτά τα άτομα ακριβώς πάντα είναι σε ένα καθεστώς εκφοβισμού και τρόμου και δεν είναι πολλές, είναι μάλλον σπάνιες οι φορές που επιδιώκουν να στραφούν κατά των ελληνικών αρχών, φοβούμενοι πολλές φορές και για την έκβαση του ασύλου τους και θέλουν να τα αφήσουν αυτά τα πράγματα πίσω τους. Είναι πολύ γενναίο και θαραλέο, αλλά επίσης πολύ έτσι, θετικό σημάδι ότι παραπέμφθηκε και η υπόθεση από την ίδια την ανακρίτρια και θα αναμένουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε τις εξελίξεις. Έκανα συνέντευξη στις 2018 και έχω θέμα όταν έρθει στο Βάρκα, σταμάτησε το στρατό εκεί, γιατί εγώ οδηγά το Βάρκα. Γιατί όταν έρθει το οδηγός από την Τουρκία, μετά στις 15-20 λεπτά έφυγα στην Τουρκία και είμαστε μέσα στη θάλασσα. Και όδηγα το Βάρκα γιατί μαζί μας όλη η οικογένεια και παιδιά, μικρά παιδιά και τα μεγάλα. Από 4 χρονών μέχρι 12 χρόνων τα παιδιά που είναι μικρά. Και είμαστε 35 άτομα μέσα στη θάλασσα. Και όταν έρθουμε στην Ελλάδα εδώ, σταματάνε το στρατό και λένε εσύ που δουλεύεις να φέρεις άνθρωποι στην Ευρώπη, στην Ελλάδα. Μετά έφυγα στο κάμπινγκ στη Σάμο και μετά 1 μήνα ζητάνε στο μικρόφωνο από το κάμπινγκ, λένε έχεις δικαστήρια. Και εγώ δεν ξέρω γιατί. Και όταν είμαι στη δικαστήρια, λένε εσύ φέρεις άνθρωποι από την Τουρκία και κάνουν το 5 χρονών, δεν μπορώ να φύγω από την Ελλάδα και δεν δίνουν χαρτιά. Αυτό το πρόβλημα δεν έχω χαρτιά. Εγώ
εντάξει, θα μένω εδώ 5 χρόνια, ήθελα να μένω. Εγώ φεύγω από το πόλεμο, θέλω ασφαλεία. Θέλω μόνο ασφαλεία, δεν θέλω κάτι άλλο. Μετά στα 5 χρόνια δεν δίνουν χαρτιά. Και τώρα είμαι στην Ελλάδα 8 χρόνια χωρίς χαρτιά. Πολλές φορές όταν ψάχνω δουλειά και βλέπω έχω κόκκινο κάρτα, ο Σβάις, δεν δουλεύω. Δεν δίνουν δουλειά. Και πολλές φορές πρέπει να δουλεύω μαύρα. Και εγώ δεν μπορώ να δουλεύω πολύ πράγμα, γιατί έχω θέμα με το σώμα μου, το χέρι μου 3 δάχτυλα δεν δουλεύουν, γιατί έχω σφαίρα στο χέρι μου. Και πέρασα πολύ δύσκολα εδώ στην Ελλάδα, χωρίς χαρτιά. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Να διαβάζω, να πάω, να ψάχνω δουλειά. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Αυτή 8 χρόνια δεν κάνω τίποτα. Δούλευα μαζί μια ομάδα, βοηθός θεραπευτικής υπασία, με τα παιδιά που είναι αμαία. Και δούλευα 2 χρόνια μαζί την Πρόνοια, στη κάμπη Λεπτοκαριά συνεδός. Και τώρα σταματάω από τη δουλειά, καινούργια δουλειά. Δούλευα 8 μήνες με ένα μίνι μάρκετ και κλείσει τώρα μίνι μάρκετ γιατί έχει πολύ δύσκολα πράγματα, δεν έχει λεφτά το αφεντικό, κλείσει το μαγαζί. Και τώρα ψάχνω δουλειά, αλλά δεν πάω να ψάχνω γιατί έχω κόκκινο χαρτί. Πολύ δύσκολα να πας να ψάχνεις όταν βλέπουν αυτή το χαρτί, λένε δεν μπορούμε να δουλεύεις, δεν μπορείς να δουλεύεις. Πολλές φορές πήγε να δουλεύω, όταν βλέπουν αυτή τα χαρτί κόκκινα, δεν είναι κάρτα κόκκινα κάρτα. Κάθε μήνα πρέπει να κάνω ανανέωση, κάθε μήνα πρέπει να πάω στο άσυλο. Πέρασα πάρα πολύ δύσκολα. Φεύγω από τη Συρία γιατί πεθάνε 3 αδέρφια. Έρθει στην Τουρκία, κλέψουν στην Τουρκία με ένα μάφια, κλέψουν το κινητό μου και λεφτά μου. Και όταν έρθει εδώ, ίδιο το δύσκολα. Δεν έχω ασφάλεια. Μπορώ να πάω στο σπίτι, αλλά δεν έχω σταθερό να κάνω ζωή. Λέω να πάω να κάνω μάθημα ελληνικά και λέω θα πας μετά 10 μήνες θα διώχνουν. Θα πας στην Τουρκία, πρέπει να μιλάς Τούρκις ή πρέπει να πας στη Γερμανία. Είναι πιο δύσκολο, θέλει πολύ λεφτά να πάω στη Γερμανία και εγώ δεν έχω αυτή λεφτά. Προσπαθώ να έχω χαρτιά και δεν είπα, έχω ένα αδερφή στην Αυστρία, είναι άρρωστη. Και τώρα 14 χρόνια δεν είδε το αδερφή μου, είναι στην Αυστρία και δεν μπορεί να έρθει εδώ, πρέπει να είναι κοντά στη νοσοκομείο. Δεν μπορεί να έρθει εδώ, να έρθει εδώ, μόνο μιλάμε στο κινητά και πολλές φορές πάει στο νοσοκομείο 1 μήνα. Και εγώ εδώ δεν το ξέρω, θα πεθάνει ή όχι. Έτσι νιώθω κάθε φορά, δεν θα μπορώ να δω το αδερφή μου, γιατί μπορεί να πεθάνει, δεν έχω χαρτιά να μπορώ να πάω. 8 χρόνια δεν πάω μπροστά. Σταματάω 8 χρόνια για λόγω χαρτιά δεν έχω. Μόνο. Ουσιαστικά, άμα την άφηξη γίνεται μια τυχαία επιλογή κατηγορούμενου ως διακινητή από ένα σύνολο διασωθέντων, ώστε να καταδικαστεί κάποιος και αφετέρου να κρυφτούν οι ευθύνες του λιμενικού για την πρόκληση ναυαγίου. Αυτή είναι μια πάγια τακτική εκφοβισμού, αποτροπής και συγκάλυψης στα πλαίσια της νεκροπολιτικής στα σύνορα της χώρας μας. Βλέπουμε πολλές καταδίκες χωρίς καθόλου αποδεικτικά ή ελλειπή αποδεικτικά στοιχεία εναντίον αυτών των ανθρώπων, στηριζόμενες σχεδόν αποκλειστικά σε μαρτυρίες των λιμενικών ή αστυνομικών σωμάτων. Και από την άλλη, οι ελληνικές αρχές και συμπεριλαμβανομένες και της κυβέρνησης όλα αυτά τα χρόνια σταθερά αρνείται ότι γίνονται επαναπροωθήσεις είτε στην περιοχή του Εύρου είτε στο Αιγαίο, παρά τις μαρτυρίες, καταγγελίες, αποκαλύψεις κτλ. Και μέχρι σήμερα δεν έχει προχωρήσει καμία καταγγελία να εκδικαστεί σε ελληνικό ποινικό δικαστήριο. Καθώς αυτές οι υποθέσεις, κατά πλειοψηφία, εκτός από αυτές που αυτή τη στιγμή εκκρεμούν, τίθενται στο αρχείο. Θα επικεντρωθώ σε 2 βασικά πολιτικά ζητήματα αυτή τη στιγμή που επηρεάζουν άμεσα την ίδια τη διαδικασία ασύλου.
Το πρώτο ζήτημα είναι η αλλαγή του καθεστώτος στη Συρία και πώς η Ελλάδα και η Ευρωπαϊκή Ένωση γενικότερα ήρθε να ανακοινώσει το πάγωμα της εξέτασης των αιτημάτων ασύλου των Σύριων. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν περίπου 9.000 αιτήματα Σύριων και κάπου 124.000 αιτήσεις Σύριων στην Ευρώπη. Φαντάζομαι όλοι και όλες γνωρίζετε ότι στις αρχές του Δεκέμβρη το καθεστώς Άσαντ έπεσε στη Συρία και αμέσως, σχεδόν την επόμενη ημέρα, πολλές ευρωπαϊκές χώρες ήρθαν να δηλώσουν ανοιχτά ότι παγώνουν την εξέταση των αιτημάτων, μεταξύ αυτών και η Ελλάδα. Και αυτό που αυτή τη στιγμή συμβαίνει στην Ελληνική Υπηρεσία Ασύλου είναι ότι διεξάγονται οι συνεντεύξεις των Σύριων, αλλά δεν βγαίνουν αποφάσεις. Και μάλιστα έχουμε ακούσει από Σύριους που πέρασαν αυτή την συνέντευξη ουσίας ότι τους γίνονται και ερωτήσεις για το σημερινό καθεστώς. Σε μια συνέντευξη, η οποία δεν θα οδηγήσει σε μια απόφαση αύριο μεθαύριο, αλλά θα οδηγήσει σε μια απόφαση όταν και όποτε σταθεροποιηθεί η κατάσταση στη Συρία ή οι κυβερνήσεις αποφασίσουν ότι αυτή η κατάσταση στη Συρία τους βολεύει τις κυβερνήσεις ή μπορεί να οδηγήσει σε μια απόφαση. Το οποίο αυτό είναι προβληματικό, γιατί η εξέταση του αιτήματος ασύλου πρέπει να γίνεται στη βάση συγκεκριμένων συνθηκών, τις οποίες η Υπηρεσία Ασύλου θα εξετάσει για να κρίνει αν μια χώρα, οποιαδήποτε χώρα, όχι μόνο η Συρία, είναι ασφαλής για τον συγκεκριμένο αιτούντα ή τη συγκεκριμένη αιτούσα. Επομένως, αυτή τη στιγμή οι Σύριοι δεν λαμβάνουν αποφάσεις, είναι σε μια κατάσταση λίμπο, δεν ξέρουν ούτε αν θα πάρουν προσφυγικό καθεστώς ή αν θα απορριφθούν και αυτό παραβιάζει πάρα πολλά δικαιώματα σε σχέση με την εξέταση του αιτήματος ασύλου. Και στο πλαίσιο και του καινούριου συμφώνου για την μετανάστευση και το άσυλο, η Ευρωπαϊκή Ένωση μάλιστα έσπευσε μετά ακριβώς από αυτήν την αλλαγή καθεστώτος στη Συρία να κάνει και μία συνάντηση των Υπουργών Μετανάστευσης στις Βρυξέλλες για να δούνε πώς θα κινηθούν για να αντιμετωπίσουν την επιστροφή των Σύριων πίσω στην Συρία, σε μια χώρα που εδώ και 10 και χρόνια μαστίζεται από έναν εμφύλιο πόλεμο. Το άλλο ζήτημα που αυτή τη στιγμή είναι στην επικαιρότητα και επηρεάζει πάρα πολύ την διαδικασία ασύλου είναι το κατά πόσο η Τουρκία είναι ασφαλής τρίτη χώρα για την Ελλάδα. Μετά από αίτηση ακύρωσης που έγινε στο Συμβούλιο της Επικρατείας από το Ελληνικό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες και την οργάνωση RSA, έγινε από το Συμβούλιο της Επικρατείας ένα προδικαστικό ερώτημα προς το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το κατά πόσον η Τουρκία από τη στιγμή που δεν δέχεται τις επιστροφές από την Ελλάδα όσων έχουν απορριφθεί οι αιτήσεις τους ως απαράδεκτες, συνεχίζει να αποτελεί ασφαλής τρίτη χώρα και επομένως να απορρίπτονται τα αιτήματα των συγκεκριμένων πολιτών, δηλαδή για όσους δεν είναι νομικοί, να κάνω μία παρένθεση. Για την Ελλάδα η Τουρκία είναι ασφαλής τρίτη χώρα, είναι στον κατάλογο των ασφαλών τρίτων χωρών για τους πολίτες της Συρίας, του Αφγανιστάν, της Σομαλίας, του Μπαγκλαντές και του Πακιστάν. Οπότε αυτό σημαίνει ότι αυτόματα θεωρεί τη χώρα, την Τουρκία, ασφαλή για τους πολίτες αυτών των χωρών και επομένως θα πρέπει οι αιτούντες και οι αιτούσες να ανατρέψουν αυτό το κριτήριο και να αποδείξουν ότι δεν είναι ασφαλής χώρα για αυτούς. Αυτό που έκανε μέχρι στιγμής η Ελλάδα είναι ότι, από όσο τουλάχιστον εγώ γνωρίζω, με συνοπτικές διαδικασίες να απορρίπτει τα αιτήματα αυτά ως απαράδεκτα και να διατάσει την επανεισδοχή πίσω στην Τουρκία. Στα τέλη του 2024, λοιπόν, το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης απάντησε σε αυτό το προδικαστικό ερώτημα, λέγοντας ότι μπορεί ένα κράτος μέλος να θεωρεί γενικά
μία χώρα, μη κράτος μέλος ως ασφαλή και να την έχει σε έναν κατάλογο, σε μία λίστα ασφαλών τρίτων χωρών, όμως θα πρέπει να εξετάζει εάν αυτή η χώρα είναι ασφαλής για τον συγκεκριμένο ετούντα και τη συγκεκριμένη ετούσα κατά το στάδιο της εξέτασης του αιτήματος ασύλου και όχι μετά κατά την εξέταση της απόφασης επιστροφής, και να λαμβάνει υπόψη και το γεγονός ότι αυτή η χώρα, η τρίτη χώρα, δεν δέχεται τις επιστροφές από την Ελλάδα. Αυτό που βλέπουμε μέχρι στιγμής μετά την απόφαση του ΔΕ είναι ότι συνεχίζεται να γίνονται συνεντεύξεις για τους πολίτες αυτών των χωρών και επί του παραδεκτού και να βγαίνουν και αρνητικές αποφάσεις, παρόλο που η Τουρκία από το Μάρτιο του 2020 έχει σταματήσει να δέχεται επανεισδοχές από την Ελλάδα για τους πολίτες αυτών των χωρών που έχουν κριθεί οι αιτήσεις τους ως απαράδεκτες. Και αυτό πάλι δημιουργεί ένα φαύλο κύκλο, βάζει τους ετούντες και τις ετούσες σε μία κατάσταση ανασφάλειας και σε μία λίμπο, γιατί μένουν χωρίς δικαιώματα μετά την απόρριψη του αιτήματός τους. Πολλοί αναγκάζονται να φύγουν από τις δομές, τους διώχνουν βασικά από τις δομές, δεν έχουν πρόσβαση ούτε σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, γιατί μετά την απόρριψη του αιτήματος η ΠΑΗΠΑ πάβει να ισχύει. Και επομένως καταλαβαίνετε ότι η Ελλάδα δεν εξετάζει το αίτημά τους στην ουσία, η Τουρκία δεν τους παίρνει πίσω και επομένως αυτοί οι άνθρωποι μένουν ξεκρέμαστοι και περιμένουν να κάνουν αίτημα ξανά για άσυλο και να ξανακριθεί όλο αυτό το ζήτημα από την αρχή. Το άλλο ζήτημα που και τα παιδιά από την αντιρατσιστική μου ζήτησαν κάπως να περιγράψω είναι λίγο η κατάσταση αυτή τη στιγμή στα camps. Εγώ αυτό μπορώ να δώσω είναι η εικόνα από τις δομές στη Βόρεια Ελλάδα. Τα βασικά προβλήματα είναι η πρόσβαση στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Υπάρχει ένα πρόγραμμα ιατρικής κάλυψης μέσα στα camps που το παρέχει ο ΔΟΜ σε συνεργασία νομίζω με τους γιατρούς του κόσμου, το πρόγραμμα Ιπποκράτης, αλλά και αυτό δεν καλύπτει όλες τις ειδικότητες. Η υπόλοιπη κάλυψη γίνεται από τα δημόσια νοσοκομεία, που εκεί η δυσκολία πέρα από το ότι πρέπει να είναι ενεργή η ΠΑΗΠΑ δεν υπάρχει διερμηνία, οπότε είναι σχεδόν αδύνατη η πρόσβαση στη ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Και γενικά τα προβλήματα, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, γιατί τα camps στην πραγματικότητα είναι παλιά στρατόπεδα που δεν χρησιμοποιούνται, τα περισσότερα έχουν containers και τα προβλήματα από ψώρα, ποντίκια κτλ. Είναι καθημερινό φαινόμενο. Και επίσης οι αφίξεις από τα νησιά, οι οποίες είναι πολύ συχνές, αυξάνουν συνεχώς και τον πληθυσμό των δομών. Θα ήθελα να πω δύο λόγια για την Πύλο. Είμαι μία από τις δικηγόρους από την ομάδα του Legal Center Lesbos που ήμασταν στο ποινικό δικαστήριο των 9 της Πύλου. Το παρακολούθησα από την αρχή. Ήταν τον Ιούνιο του 2023 που συνελήφθησαν και ως κατηγορούμενοι. Είναι μία πολύ χαρακτηριστική πάλι υπόθεση συγκάλυψης και αποπροσανατολισμού. Μόλις είχαν διασωθεί από ένα από τα πιο πολύ νεκρά ναυάγια της Μεσογείου, και λίγες ώρες μετά βρέθηκαν κατηγορούμενοι για συμμετοχή σε εγκληματική οργάνωση, για μεταφορά πολιτών τρίτων χωρών από το εξωτερικό στην Ελλάδα, προκαλώντας θανάτους, σκόπιμη πρόκληση ναυαγίου, με κίνδυνο για ανθρώπινη ζωή και με θανατηφόρο αποτέλεσμα και παράνομη είσοδο. Έγινε η δίκη, όπως γνωρίζετε, το Μάιο, οδήγησε σε αθώωση για τις δύο κατηγορίες και απόρριψη λόγω έλλειψης δικαιοδοσίας. Παρ' όλα αυτά δεν αφέθηκαν ελεύθεροι αμέσως, κρατήθηκαν διοικητικά, σαν μια συνέχεια της αυθαιρεσίας και της τιμωρίας τους. Καταθέσαμε ενστάσεις κατά της κράτησης, αντιρρήσεις, απελευθερώθηκαν. Ακολούθησε η διαδικασία ασύλου, ακολούθησε υποβολή μηνύσεων στον αυτοδικείο, η οποία ήδη
είχε γίνει τον Σεπτέμβριο του 2023 από 40 θύματα, προσθέθηκαν και αυτοί οι 9 στις μηνύσεις. Το θέλαμε από την αρχή, αλλά επειδή ήταν οι αποδιοπομπαίοι τράγοι κατά κάποιο τρόπο, αυτό έπρεπε να περιμένει μέχρι την πανηγυρική αθώωσή τους και πλέον είναι και αυτοί συμμετέχουν σε αυτή την μήνυση. Αυτό που έγινε τελευταία είναι το Νοέμβριο υποβάλαμε αίτηση αποζημίωσης για αυτή την παράνομη προσωρινή κράτηση, η οποία απορρίφθηκε δυστυχώς από το δικαστήριο και τώρα αναμένουμε την απόφαση για να προσφύγουμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, γιατί θεωρούμε ότι εντελώς παράνομα και καταχρηστικά αυτοί οι άνθρωποι κρατήθηκαν και κατηγορήθηκαν εξ αρχής, το οποίο απέδειξε και η διαδικασία. Θέλω να ξεκινήσω τη καμπάνια που τρέχουμε σαν Κερφά για να προχωρήσει η δίκη στο ναυτοδικείο για το έγκλημα της Πύλου. Έχει ένα βασικό στόχο. Έχει το στόχο να σταματήσει και να μπει τέλος η ατιμωρησία στο λιμενικό. Θα μου πείτε εύκολο, απλό. Όχι, αλλά θέλω να καλέσω στη μνήμη μας και στις εμπειρίες μας ότι όταν ξεκινούσαμε και τη μάχη για τη δίκη της Χρυσής Αυγής, ούτε τότε φαινόταν κάτι εύκολο, ούτε απλό. Και καταφέραμε το 2020 να είναι χιλιάδες έξω από το δικαστήριο και να καταδικάζεται η Χρυσή Αυγή μέσα στα δικαστήρια. Πιστεύω ότι έχουμε το know-how, έχουμε δυνατότητες, έχουμε ένα μεγάλο και δυνατό αντιρατσιστικό κίνημα στην Ελλάδα και μπορούμε πραγματικά να φτάσουμε και αυτούς που ευθύνονται, ειδικά για το έγκλημα της Πύλου, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα που έχει γίνει στη Μεσόγειο, να καταφέρουν να φτάσουν στο δικαστήριο. Όταν ξεκινήσαμε και οργανώναμε εκδηλώσεις για το Δεκέμβριο και το Γενάρη, πανελλαδικά, είχαμε τότε στα χέρια μόνο την προδικαστική, είχαν οι δικηγόροι, την ολοκλήρωση προδικαστικής εξέτασης που έριχνε που δεν ουσιαστικά που διδόταν καθόλου ευθύνες στα αρμόδια όργανα. Από τότε μέχρι σήμερα έχουμε στα χέρια μας το πόρισμα του συνήγορου του πολίτη, το οποίο δικαιώνει πλήρως τους επιζώντες και τα αιτήματά τους για τα οποία φτάσανε στο ναυτοδικείο, που φτάνει να αναγκάζει το Υπουργείο Ναυτιλίας, γιατί για μένα έτσι το βλέπω, είναι μνημείο υποκρισίας, ομολογίας του Υπουργείου Ναυτιλίας ότι θα συνεχίσει και τις επαναπροωθήσεις και την ασυλία και τη συγκάλυψη των λιμενικών στα σύνορα, αλλά νομίζω ότι δείχνει και τον πανικό τους. Δείχνει τον πανικό τους όταν αναγκάζονται και βγάζουν την επόμενη μέρα από το πόρισμα της ανεξάρτητης αρχής και το μόνο που λένε είναι ότι αντικειμενικά επιχειρεί το πόρισμα να μεταθέσει τη συζήτηση από τα εγκληματικά δίκτυα των διακινητών στα στελέχη του λιμενικού σώματος. Ξεχνώντας βέβαια ότι οι 9 Αιγύπτιοι στους οποίους προσπάθησαν να φορτώσουν, όπως το είπαν και οι συνάδελφοι, και το ναυάγιο αθωώθηκαν. Έχουμε κάνει πολλά βήματα από τότε μέχρι τώρα. Υπάρχει κάτι που φαίνεται σαν τρομερά αντιφατικό στις τάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνολικά και της χώρας μας. Από τη μια μεριά, μια ιστερική ρητορική απέναντι στο κακό που εκπροσωπεί η άτακτη εισρωή μαζική των σκούρων, δεν ξέρω τι, οτιδήποτε που έρχονται από εκεί πέρα και αμά, θα μας πάρουν τις δουλειές και όλοι γνωστά τα που λέμε, η οποία έχει πάντα ως έναν πολύ συγκεκριμένο στόχο, όχι τους πρόσφυγες ή οτιδήποτε άλλο, αυτούς που έρχονται χωρίς χαρτιά. Δεν μοιάζει τη ρητορική αυτή η ειδική υπαγωγή εκάστου προσώπου σε μια από τις διάφορες ποικίλες κατηγορίες του νόμου, είναι ότι έρχονται αυτή η εισβολή, όπως την αποκαλούν, που μας απειλεί και τι να κάνουμε να τη σταματήσουμε. Την ίδια στιγμή, και είναι χαρακτηριστικό ότι όποτε μάλιστα κάποιος ήταν η κορυφαία πριμαντόνα αυτής της ρητορικής, προέκυψε με τον ένα με τον άλλον τρόπο ότι ακόμα και αυτός είναι προσωπικά μπλεγμένος και απολαμβάνει τις υπηρεσίες ακριβώς της κατηγορίας αυτής του πληθυσμού που καταργέται και εύχεται να μην είναι. Οπότε αρχίζει κανείς να αναρωτιέται ότι εδώ πέρα από την φαινόμενη αυτή αντίφαση, κάποιος λόγος υπάρχει που από τη μια μεριά μισούμε κάτι που τόσο πολύ ποθούμε.
Δεν είναι θέμα ψυχανάλυσης και Λακάν σε επίπεδο γεωπολιτικών παραμέτρων. Είναι ένα ζήτημα όμως μιας εσωτερικής αντίφασης που πρέπει κανείς να σκεφτεί ποιο είναι το βαρύον και πραγματικό. Και τι σημασία έχει να τρομοκρατείς ή και να σκοτώνεις ανθρώπους ατομικά για να το βλέπουν και οι άλλοι, για να μην ξανάρθουνε. Γιατί ξέρετε, αστεία η Δύση, εμείς, ακόμα και αν ξεδιπλώσουμε την πιο θανατηφόρα βία μας, αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε σαν κακό σε αυτούς τους ανθρώπους, συνηθέστατα δεν θα μπορεί με τίποτα να αντισταθμίσει το πόσο κακό είναι αυτό από το οποίο φεύγουν. Οπότε να κερδίσουμε σε αυτό το παιχνίδι εμείς η Δύση για να τους εμποδίσουμε να έρχονται τρομάζοντάς τους γιατί θα πάθουν εδώ πέρα, δεν κερδίζεται. Αλλά νομίζω ότι δεν μας νοιάζει να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι. Μας νοιάζει αυτοί οι άνθρωποι όπως έρχονται και δεν μπορεί παρά να έρχονται γιατί αυτή η ροή θα είναι αστήρευτη. Την προκαλεί η κρίση της Δύσης αυτή τη ροή. Εμείς τους κάναμε να έρχονται εδώ πέρα. Αυτοί οι άνθρωποι θα είναι ωστόσο, με βάση τη μεταχείριση που τους επιφυλάσσουμε και το σε στέλνω πίσω και έλα 5, 6, 10 φορές κάνει την προσπάθεια να ξαναμπείς, τους προετοιμάζουμε να είναι ακριβώς τα πυθύνια όργανα μιας κοινωνίας και μιας οικονομίας όπου αρχίζει να κάνει σιγά σιγά την επανεμφάνισή της κάτι το οποίο είχαμε την εντύπωση ότι είχε ξεκαστεί. Και αυτό λέγεται δουλεία. Μπορεί να ανοίξεις αλυσίδες και μαύρες μπάλες στο πόδι ή να σπάς στις Σιρακούσες μέσα στα λατομεία πέτρα, αλλά η κοινωνική σχέση κυριαρχίας είναι πολύ συγκεκριμένη και φαίνεται να ξανασυστήνεται. Και αυτούς τους ανθρώπους τους θέλουμε, αυτό που λέγανε οι παλιοί, έναν εφεδρικό στρατό δούλων, όχι εργαζομένων πια. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα για την οποία ανοίγει για το αύριο της Δύσης ολόκληρης. Νομίζω η αριστερά και το κίνημα χρειάζεται να είναι ξεκάθαρη πολιτικά στα αιτήματά της, αυτά που διεκδικεί, για να καταφέρει εν τέλει να στριμώξει και την κυβέρνηση και να δώσει και έμπνευση στον κόσμο ότι μπορούμε να συνεχίσουμε και να κερδίζουμε. Νομίζω πρέπει να βλέπουμε και το κομμάτι των αντιστάσεων. Και την ημέρα της ορκομοσίας χιλιάδες βγήκαν στους δρόμους των ΗΠΑ, πιάνοντας ένα νήμα κινητοποιήσεων που υπάρχει όλα τα τελευταία χρόνια εκεί. Αντίστοιχα και στη Γερμανία είχαν την προηγούμενη Κυριακή πάνω από 250.000 κόσμου βγαίνει μόνο στο Μερολίνο και σε πολλές πόλεις της Γερμανίας ενάντια στο AfD και τι σημαίνει η κανονικοποίηση που προσπαθούν να κάνουν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες, ότι θα έχουμε ακροδεξιούς στις κυβερνήσεις και φασιστικά κόμματα να κυκλοφορούν ελεύθερα και στη Γαλλία και στην Αυστρία. Είναι μια μάχη που δεν εκτιλήσεται μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο. Έχουμε κι εμείς από την πλευρά μας να βάλουμε το λιθαράκι μας. Το πολιτικό πάει ένα βήμα παραπάνω. Να είμαστε ειλικρινείς. Το παιχνίδι της ηθικής ρητορικής του ανθρωπισμού στο πεδίο της προσφυγιάς το έχουμε χαμένο. Εκτός ότι κανείς πιστεύει ότι με το να δείξει 25.000 φορές το πνιγμένο αγγελούδι στην παραλία σε καθημερινά και καθένα μας θα μας κάνει πιο ανθρωπιστές. Το ανάποδο έχει συμβεί. Ο μηθριδατισμός μας. Ο ηθικός εικαστικός μηθριδατισμός μας. Εάν λοιπόν μας νοιάζουν τα real politics, αυτό σημαίνει συμμαχίες. Συμμαχίες με ανθρώπους που ενδεχομένως δεν θα μας πιστεύανε εάν απλώς αναλωνόμασταν στον υπερανθρωπισμό του δικαιωματισμού. Ανθρώπους οι οποίοι ενδεχομένως χαίρονται που ο Τραμπ τσακίζει τη woke agenda, αλλά μας νοιάζουν όλοι στον δρόμο σε αυτή την ιστορία. Και αυτό το οποίο νομίζω αποτελεί μια στρατηγική σημασίας και τακτικής σημασίας, δείγμα πώς πάνε τα πράγματα μπροστά, δεν είναι κάτι που είναι τόσο από εμάς. Είναι τα τέμπη και όλη η κινητοποίηση αυτή που συμβαίνει. Και για μένα είναι πολύ σημαντικό να συνδεθεί η πύλος με τα τέμπη, γιατί συνδέεται εσωτερικά από μια πολύ κρίσιμη οπτική γωνία που δεν είναι τα δικαιώματα, είναι η άτιμη δημοκρατία. Και μας νοιάζει η δημοκρατία. Γιατί αυτό στο οποίο θα βρούμε συμμάχους, ακόμα και εκείνους οι οποίοι δεν έχουν την καούρα του συνανθρώπου που έχει άλλο χρώμα, είναι ακριβώς η κοινή ευραία πεποίθηση σχεδόν του συνόλου του πληθυσμού και πάντως σίγουρα των λαϊκών τάξεων, ότι αυτό το κράτος, όπως και να αυτονομάζεται, κράτος δικαίου, και εντάξει, δεν είναι το κράτος δικαίου το σύμπαν, δημοκρατία πάντως, αυτό το πράγμα, χωρίς λογοδοσία, όταν κανείς δεν δίνει από τους κυβερνώντες διάρα για το τι θα πάθει, ό,τι και αν κάνει, αυτό είναι ένα θέμα. Και η περίπτωση της Πύλου είναι άλλη μία κραυγαλαία χαρακτηριστική περίπτωση του ίδιου φαινομένου από αυτή τη σκοπιά.
ότι κάτι πολύ βαθιά δεν πάει καλά σε αυτή τη χώρα από τη σκοπιά των θεσμών μιας δημοκρατίας, όπου κάποιος ελέγχει την εξουσία με έναν τρόπο στοιχειώδες αποτελεσματικό. Και σε αυτό ξέρετε τι άλλο κολλάει? Και τα σλάπς κολλάνε. Το ότι ακόμα και το τελευταίο έρισμα να βγεις να τα πεις φωναχτά αυτά, σημαίνει ότι θα πέσουν 5 αγωγές, και όχι μόνο αγωγές, και 3 μηνύσεις. Και θα πέσουν και τα ποινικά. Αυτό το πράγμα, το ότι η ιδέα της δημοκρατικής λογοδοσίας είναι κάτι το οποίο έχει εκλείψει πλέον σε αυτή τη χώρα, είναι μια κόκκινη γραμμή που αν την περάσει η πολιτική συμβίωσή μας, τα πράγματα πάνε πάρα πολύ άσχημα. Και αυτό είναι ένα βάθρο συμμαχιών. Το πιστεύω και το εννοώ, και με αυτή την έννοια θεωρώ ότι πρέπει και η ρητορική που θα συνδέεται με την πύλο να αναδεικνύει αυτή την κρίσιμη παράμετρο. Δεν είναι ότι σκοτώσαμε 750 ανθρώπους έτσι στο βρόντο. Είναι ότι αυτοί ήταν θύματα ενός εγκλήματος, το οποίο έχει γίνει και σε βάρος μας, και το μεγαλύτερο κομμάτι του εγκλήματος αυτό θα γίνει πάλι σε βάρος ημών των ιδίων, των Ελλήνων πολιτών και των μη Ελλήνων πολιτών που φιλοξενεί αυτή η χώρα στο προσεχές μέλλον. Από μια αυταρχική εξουσία που δεν θα έχει κανέναν φραγμό.